Στα βουνά οι συνθήκες είναι σκληρές και η ζωή που αναπτύσσεται έχει τις ιδιαιτερότητές της. Ένα ιδιαίτερο πλάσμα που κατοικεί στα ψηλά βουνά είναι ο γηπαετός, γνώριμος των παλαιών ορυσίδιων. Πρόκειται για ένα μοναδικό πουλί, αποκλειστικό κάτοικο των ορεινών οικοσυστημάτων, το οποίο ξεχωρίζει τόσο από την εμφάνισή του όσο και από τις συνήθειές του. Μικρά φτερά στο κάτω μέρος του ράμφους του έχουν διαμορφωθεί σε ένα θύσανο που μοιάζει με γέννη. Μάλιστα σε αυτό το χαρακτηριστικό οφείλεται και το επιστημονικό όνομά του Gypaetus barbatus, που σημαίνει γηπαετός ο γενιοφόρος. Το άσπρο χρώμα των ματιών του με τον κόκκινο δακτύλιο γύρω τους αποτελεί ένα άλλο εντυπωσιακό γνωρισμά του. Ο γηπαετός είναι ένα είδος γήπα. Το πιο γνωστό είδος γήπα είναι το όρνιο, ένα μεγάλο πουλί με φαρδιές φτερούγες, κοντή ουρά και ογκώδες σώμα, που συνήθως το βλέπουμε να γυροπετάει μόνο του ή σε ομάδες αναζητώντας την τροφή του. Οι γήπες είναι αρπακτικά πουλιά που δεν συλλαμβάνουν την τροφή τους, αλλά τρέφονται με νεκρά ζώα. Αυτό που προκαλεί εντύπωση στο όρνιο είναι ο μακρύς και γυμνός λαιμός του. Για τον εντοπισμό της τροφής τους, τα όρνια βασίζονται τόσο στην οξεία τους όραση, αφού μπορούν να εντοπίσουν ένα αντικείμενο 10 εκατοστών από ύψος 3 χιλιόμετρων, όσο και στη συνεργασία. Μόλις λοιπόν ένα από αυτά εντοπίσει κάποιο νεκρό ζώο και προσγειωθεί, τα άλλα πουλιά που πετούν κοντά του το βλέπουν και το ακολουθούν σε αυτή την κάθεδρα. Τα όρνια τρέφονται κυρίως με τα σπλάχνα των νεκρών ζώων και σε αυτό βοηθάει ο μακρύς και γυμνός λαιμός τους, που μπορούν να τον χώνουν μέσα στο κουφάρι του ζώου χωρίς να λερώνονται πολύ. Μια ομάδα από 70 ως 80 όρνια μπορεί να καταναλώσει μια αγελάδα σε 3 ως 4 ώρες, ενώ για ένα πρόβατο χρειάζονται λιγότερο από 5 λεπτά. Με αυτόν τον τρόπο, αυτός ο σκουπιδιάρης της φύσης εξαλείφει πιθανές αιστείες μόλυνσης, ωφελώντας έτσι την κτηνοτροφία, αφού εμποδίζει την εξάπλωση μεταδοτικών ασθενειών. Παρόλο που το άνοιγμα των φτερών του γηπαετού είναι μεγαλύτερο από αυτό του όρνιου, φτάνει τα 2,8 μέτρα, το πέταγμά του δεν θυμίζει σε τίποτα το ογκώδες και δυσκίνητο όρνιο. Η κατασκευή των φτερούγων και η ρομβοειδή ουρά του επιτρέπουν να κινείται με ευελιξία, χάρη και γρηγοράδα, δίνοντας έτσι την αίσθηση του απόλυτου ελέγχου. Το πέταγμά του αποτελεί μια μοναδική εμπειρία για όποιον έχει την ευκαιρία να το παρακολουθήσει. Σε αντίθεση με τους άλλους γήπες που βασίζουν το πέταγμά τους αποκλειστικά στα θερμά ανωδικά ρεύματα, ο γηπαετός μπορεί να πετάει με ευκολία μέσα στην ομίχλη, ακόμη και όταν ψιλοβρέχει. Ο γηπαετός αποτελεί το μοναδικό πλάσμα στον κόσμο που τρέφεται σχεδόν αποκλειστικά με κόκαλα. Οι ονομασίες που του έχουν δώσει οι βοσκοί στην ηπειρωτική Ελλάδα είναι κοκαλιάς ή κοκαλιάρης, ενώ στην Κρήτη αποκαλείται κοκαλάς. Αυτό δεν έγινε τυχαία, καθώς αιώνες τώρα το βλέπουν να σπάει τα μεγαλύτερα κόκαλα με μια χαρακτηριστική τεχνική. Τα πετάει από μεγάλο ύψος σε βραχώδεις απότομες πλαγιές και στη συνέχεια τα ακολουθεί με μια σπυροειδή κάθοδο. Αυτή τη διαδικασία την επαναλαμβάνει αρκετές φορές, ώσπου τελικά να σπάσουν τα κόκαλα και να τραφεί με τα μικρότερα κομμάτια ξεκινώντας από το μεδούλι.
Χαρακτηριστικό είναι ότι όταν καταπίνει μεγάλα κόκαλα, και ενώ το ένα άκρο μπορεί ακόμα να προεξέχει από το ράμφος του, την ίδια στιγμή έχει αρχίσει η χώνευση του άλλου άκρου στο στομάχι με τα πανίσχυρα γαστρικά υγρά. Οι περισσότεροι άνθρωποι που γνωρίζουν το γηπαετό τον ξεχωρίζουν από το πορτοκαλί χρώμα στο στήθος του, που έρχεται σε αντίθεση με τις μαύρες φτερούγες του. Ελάχιστοι είναι όμως αυτοί που γνωρίζουν ότι το φυσικό χρώμα του πτερώματος του στήθους και της κοιλιάς του είναι το λευκό. Πώς όμως αποκτάει αυτό το πορτοκαλί χρώμα? Αναμφίβολα με ένα απροσδόκητο τρόπο, αφού μακιγιάρεται χρησιμοποιώντας κοκκινόχωμα, δηλαδή χώμα πλούσιο σε οξύδια του σιδήρου που βρίσκει στα τυχώματα των βράχων που κουρνιάζει ή σε νερολακκούβες με κοκκινόχωμα. Κανείς μέχρι σήμερα δεν μπορεί να εξηγήσει αυτή την περίεργη συμπεριφορά. Στην Κρήτη παρατηρείται μια διαβάθμιση στο χρωματισμό των πουλιών, πιθανώς ανάλογα με τις βροχοπτώσεις που δέχεται η κάθε περιοχή. Έτσι στα υγρά Χανιά παρατηρούμε πουλιά με έντονο κόκκινο χρώμα, ενώ στο ξηρό Λασίθι τα πουλιά είναι σχεδόν λευκά. Ο γηπαετός είναι το σπανιότερο είδος γήπας στην Ευρώπη. Από τις αρχές του αιώνα είχε εξαφανιστεί από τις περισσότερες χώρες, ενώ σήμερα απομονωμένοι μεταξύ τους πληθυσμοί επιβιώνουν στα Πυρηναία, στην Κορσική και στις Άλπεις, όπου το είδος έχει επανεισαχθεί τα τελευταία χρόνια. Στην Ελλάδα, ο γηπαετός ήταν αρκετά κοινός και ζούσε σε όλες σχεδόν τις ορεινές περιοχές της ηπειρωτικής και της νησιωτικής χώρας. Όμως τα τελευταία χρόνια έχει καταγραφεί μια δραματική μείωση του πληθυσμού και συρρίκνωση της κατανομής του είδους. Η μείωση των πληθυσμών του γηπαετού, τόσο σε ευρωπαϊκό όσο και σε ελληνικό επίπεδο, οφείλεται στην άμεση εξόντωσή του από τον άνθρωπο και στην καταστροφή ή υποβάθμιση των βιοτόπων του. Χαρακτηριστικό παράδειγμα αποτελεί ο Παρνασσός, όπου τα παραδοσιακά βοσκοτόπια μετατράπηκαν σε σύγχρονους και θορυβώδεις οικισμούς με εξοχικές κατοικίες. Οι πολυσύχναστοι ασφαλτοστρωμένοι δρόμοι που σκαρφαλώνουν σε μεγάλο υψόμετρο οδηγούν τους πολυπληθείς εκδρομείς στα χιονοδρομικά κέντρα. Αυτά βρίσκονται εκεί που κάποτε φόλιαζε ο γηπαετός και αναζητούσε την τροφή του. Παράλληλα, τα δεκάδες επιφανειακά ορυχεία βοξίτη που υπάρχουν τόσο στον Παρνασσό όσο και στην Κιώνα έχουν υποβαθμίσει σε μεγάλο βαθμό το βιότοπο του γηπαετού, όπως αυτό το ορυχείο που βρίσκεται σε απόσταση αναπνοής από το βράχο που κάποτε φόλιαζε το πουλί. Άλλη αιτία συρρίκνωσης του πληθυσμού του είδους αποτελεί η ανεπάρκεια τροφής, που οφείλεται τόσο στη μείωση ή και εξαφάνιση των πληθυσμών των άγριων μυρικαστικών, όσο και στην υποχώρηση της ορεινής κτηνοτροφίας. Επιπλέον, η τοποθέτηση δηλητηριασμένων δολωμάτων για την εξολόθρευση του λύκου, πρακτική που ασκείται με μεγάλη ένταση τα τελευταία χρόνια, είναι μια από τις κυριότερες αιτίες εξαφάνισης τόσο του γηπαετού όσο και των άλλων γηπών από τη στερεά Ελλάδα και από τις άλλες ορεινές περιοχές της χώρας. Έτσι, στα μέσα της δεκαετίας του 1990, ο γηπαετός εξαφανίστηκε από τη στερεά Ελλάδα. Στην Κρήτη, αντίθετα, ο πληθυσμός του γηπαετού ήταν σταθερός μέχρι τις αρχές της δεκαετίας του 1990, αριθμώντας 10 έως 12 ζευγάρια που αποτελούσαν και το μεγαλύτερο νησιωτικό πληθυσμό στον κόσμο. Κύρια αιτία της διατήρησής του ήταν η ανυπαρξία μεγάλων σαρκοφάγων θηλαστικών και κατ' επέκταση η απουσία μαζικής χρήσης δηλητηριασμένων δολωμάτων για την εξόντωσή τους. Επιπλέον, το έντονο ανάγλυφο του νησιού εξασφαλίζει το απρόσιτο των βιοτόπων του και παρέχει στο είδος άφθονες θέσεις για φόλιασμα. Παράλληλα,
η αναπτυγμένη κτηνοτροφία συντηρεί τον πληθυσμό του είδους, ενώ στην περίπτωση των λευκών ωραίων υπάρχει μια επιπλέον πηγή τροφής, ο κρητικός έγαγρος ή αγρίμη, σημαντικός πληθυσμός του οποίου διατηρείται στα όρια του εθνικού δρυμού Σαμαριάς. Ο γηπαετός στην Κρήτη, όπως και σε άλλα μέρη του κόσμου, διατηρεί μεγάλες επικράτειες, δηλαδή περιοχές όπου δεν αφήνει άλλους γηπαετούς να εισέλθουν. Η μέση επιφάνεια της επικράτειας ενός ζευγαριού κυμαίνεται από 350 έως 400 τετραγωνικά χιλιόμετρα, γεγονός που καθιστά την κατανομή του είδους αραιή. Έτσι και αυτά τα δύο πουλιά με το βαθύ πορτοκαλί πτέρωμα ελέγχουν μια τεράστια περιοχή, ικανή να τους εξασφαλίσει τροφή και θέσεις φωλιάσματος. Οι ενήλικοι γηπαετοί παρουσιάζουν έντονη φιλοπατρία και δείχνουν εντελώς απρόθυμοι να αφήσουν την περιοχή τους και να φωλιάσουν σε γειτονικούς ορεινούς όγκους, ακόμη κι αν αυτοί βρίσκονται μερικά μόνο χιλιόμετρα μακριά. Η αναπαραγωγική περίοδος αρχίζει τον Οκτώβριο, περίοδο κατά την οποία το ζευγάρι αρχίζει να ερωτοτροπεί, επιδιδόμενο σε εναέρια ακροβατικά. Στη συνέχεια, νωρίς τον Νοέμβριο ξεκινούν το κτίσιμο της φωλιάς τους, κουβαλώντας κλαδιά και προβιές ή μαλλί, τα οποία χρησιμοποιούν για καλύτερη μόνωση. Στα τέλη Δεκεμβρίου, στην καρδιά δηλαδή του χειμώνα, το θηλυκό θα γεννήσει 2 αυγά, τα οποία εποάζουν και οι 2 γονείς για 2 περίπου μήνες. Το χώρο γύρω από τη φωλιά τον υπερασπίζονται με πάθος, μην επιτρέποντας την επίσκεψη σε κανέναν, ακόμη και στο άτυχο όρνιο που έτυχε να περνάει από κοντά. Η επίθεση είναι σκληρή και το μήνυμα σαφές. Αυτή είναι η περιοχή μου και μην ξαναπεράσεις από εδώ τους επόμενους μήνες. Μετά από τη μακριά και επίπονη επόαση, από τους 2 νεοσούς που εκολάχθηκαν θα επιβιώσει μόνο ο ένας, αφού η τροφή σχεδόν ποτέ δεν είναι αρκετή και για τους 2. Το μικρό μας φίλο θα ταΐζουν οι γονείς του για τους επόμενους 4 μήνες που θα παραμείνει στην ασφάλεια της φωλιάς. Οι κίνδυνοι για τον νεοσό είναι πολλοί και παραμονεύουν κάθε στιγμή. Ο Κόρακας, ένας κοινός γείτονας του γηπαετού, δεν θα έχανε την ευκαιρία για ένα εύκολο γεύμα. Οι γονείς εναλλάσσονται στη φωλιά για το τάισμα και την προστασία του νεοσού τόσο από τους θηρευτές όσο και από το κρύο του χειμώνα και τον ήλιο του καλοκαιριού. Σιγά σιγά και καθώς μεγαλώνει ο νεαρός γηπαετός, τα ενήλικα πουλιά τον αφήνουν όλο και συχνότερα μόνο του στη φωλιά. Στην αρχή ένας από τους 2 γονείς κουρνιάζει κοντά στη φωλιά επιβλέποντας το χώρο. Μακριά από τη φωλιά, ο άλλος γονιός στάθηκε τυχερός, καθώς βρήκε ένα κομμάτι κρέας, το οποίο αμέσως παίρνει στα πόδια για να το μεταφέρει πίσω στο μικρό του. Μετά από μια σύντομη πτήση, εμφανίζεται με το πολύτιμο φορτίο στα πόδια και μπαίνει στη φωλιά όπου τον περιμένει ο νεοσός. Αμέσως αρχίζει να τεμαχίζει το κρέας σε μικρά κομμάτια και με υπομονή ταΐζει το